Σανγκάι πρέπει να την φτιάξουν, στην Κίνα σίγουρα φτιάχνουν. Έλα ρε, είχε χάιντε στη μέση. Είναι όταν ήμουν στην Αγγλία, την πρώτη χρονιά που πήγα, είχα πάει λίγο πριν το Πάσχα, είχα ένα εντατικά γλυκά για να πάω στην Πανεπιστήμια. Μάλλον για να με δεχτεί και για να πάει στην Πανεπιστήμια, γιατί είναι λαμόγυρο. Γεια Μαρτάρας. Λοιπόν, είμαστε στο Pitman, που είναι ένα σαν φροντιστήριο αγγλικό. Ωραία πράγματα, περάσαμε ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Όλες τις φυλές περάσαμε. Μια χαρά ήταν. Και κάνει ένα πάρτι, ξέρω εγώ, γνωριμία στο καινούριο group. Λέει μια καθηγήτρια, λέει, είναι κανένας εδώ από την Ταϊβάν που έχουμε τη φίλη μας που πάγουμε. Ναι, το Walkman, το δικό μου. Πάντως κάτω. Μαλάκα με κάνεις ρόμπα στον κόσμο. Ξέρω, αλλά τώρα κασφορά το μάτι δηλαδή. Καλά, τώρα άσου δεν μ' αρέσει. Λέτε. Ο Ρούφος. Ήσουνα θέα ή Ρούφος στο Σάντρο. Για πήρε και για τον πρόεδρο τώρα. Τι να πούμε για τον πρόεδρο το λαμόγιο, δείξω εδώ πέρα. Δεν τον παίρνεις σαν τηλέφωνο. Αλλά τι να το λαμόγιο πληρώνω εγώ κινητό πέρα στην Αγγλία.